Μέλτο, μία δήλωση. Από σήμερα ξεκινάει μια καινούρια ημέρα για τη Δόξα Καρδικίου. Θα δείτε εσείς. Φωτογραφία να βγάλουμε. Τσάρτα, μία δήλωση από σένα θέλουμε τώρα. Επιτέλους έγινε αυτό το γήπεδο. Ήρθε η ώρα μας. Αυτό είναι. Για να σε κάνω μέσα, έλα. Τι θα πεις. Δεν το πιάνω, τίποτα. Περίμενε. Όπως είπε και ο Μέλτος, αρχίζει μια καινούργια σελίδα στην ιστορία της Δόξας αυτή τη στιγμή. Θα είναι το δημοτικό στάδιο, Το στολίδι της Δόξας Καρδικίου. Το στολίδι της Δόξας Καρδικίου θα είναι αυτό.